Μαζί μου είναι και η Αλεξία Τασούλη. Έλα, Αλεξία, να ξεκινήσουμε με τα τελευταία. Και τα τελευταία είναι, Παύλο, καταρχήν ότι μπορεί να πάει με πολυπληθή αποστολή, όπως είπες. Με 10 υπουργούς θα συνοδεύεται ο Πρωθυπουργός. Όχι όμως τον κύριο Δένδια. Και ξέρεις γιατί δεν θα είναι ο κύριος Δένδιας? Διότι είναι υπουργός άμυνας και η έμφαση που θα δοθεί στην ατζέντα των συνομιλιών θα είναι η λεγόμενη θετική ατζέντα. Επομένως, εξ ορισμού συμφώνησαν και οι δύο πλευρές να μην είναι καλεσμένοι, να μην έρθουν στο τραπέζι του κοινού Υπουργικού Συμβουλίου Υπουργοί Άμυνας. Θα είναι ωστόσο άλλοι υπουργοί και τα θέματα που θα συνομιλήσουν στις διευρυμένες συνομιλίες, διότι πρέπει να ξέρουν οι τηλεθεατές ότι θα έχουμε ένα τέτα-τέτ Μητσοτάκη-Ερντογάν και στη συνέχεια το κοινό Υπουργικό Συμβούλιο, διευρυμένες όπως λέμε συνομιλίες, που θα συζητηθεί εκεί θέματα οικονομίας, θέματα πολιτισμού, θέματα μετανάστευσης, θέματα πολιτικής προστασίας. Μέχρι εκεί όμως θα είναι ο κύριος Γεραπετρίτης επικεφαλής από το Υπουργείο Εξωτερικών. Θα είναι πάρα πολύ σύντομη. Αναμένουμε στο σημαντικό οι δηλώσεις που θα γίνουν. Το Υπουργείο Εξωτερικών σήμερα μας έκανε ενημέρωση και αυτό που μας είπε είναι ότι το θέμα της συζήτησης για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών δεν είναι στην ατζέντα, ούτε στην κατηδία που θα έχει ο Πρωθυπουργός, ούτε στις διευρυμένες συνομιλίες. Επομένως, προσπαθούμε να κρατήσουμε τα ήρεμα νερά, αλλά πάντα πρέπει να κρατάμε ένα μικρό καλάθι και να είμαστε επιφυλακτικοί, διότι ποτέ δεν ξέρουμε στις δηλώσεις μπροστά στις κάμερες τι μπορεί να υποθεί από τον πρόεδρο της Τουρκίας που να ανατρέψει όλο αυτό το καλό κλίμα. Πάντως, έχουν συμφωνηθεί και οι δύο πλευρές και μάλιστα όλο το Σαββατοκύριακο υπήρχαν συνεχείς διαβουλεύσεις ώστε να διατηρηθεί ένα καλό κλίμα. Είδαμε όμως και την δήλωση του Χακάν Φιντάν που από πολλούς ερμηνεύθηκε ως απόπειρα παρέμβαση στα εσωτερικά της χώρας μας. Ένας διαχωρισμός στην ουσία του Κυριάκου Μητσοτάκη και του Γιώργου Γεραπετρίτη από τον Νίκο Δένδια. Ως αν ο Νίκος Δένδιας να είναι εκείνος ο οποίος χαλάει τη συμφωνία ανάμεσα στην Ελλάδα και την Τουρκία. Ναι, πρέπει να σου πω, Παύλο, ότι αυτό δεν είναι η πρώτη φορά που το λέει ο Χακάν Φιντάν. Είναι πάρα πολλές φορές. Έχουν προσπαθήσει να διαχωρίσουν τις δηλώσεις που κάνει ο κύριος Δένδιας από αυτές που κάνει κατά καιρός ο κύριος Γεραπετρίτης και πολύ περισσότερο ο Πρωθυπουργός. Ρωτήσαμε σήμερα το Υπουργείο Εξωτερικών γι' αυτό και μας απάντησε κατηγορηματικά ότι η Ελλάδα έχει μια σταθερή και ενιαία γραμμή που είναι με την υπεράσπιση του διεθνούς δικαίου, απορρίπτοντας όλες αυτές τις δηλώσεις που κάνει ο κατά καιρούς ο Χακάν Φιντάν, που μπορεί να προσπαθεί να χαλάσει το κλίμα και να σπείρει ενδεχομένως τη διχόνοια και στο εσωτερικό της χώρας μας. Σε κάθε περίπτωση όμως η Ελλάδα έχει μια σταθερή θέση που βασίζεται μόνο στο διεθνές δίκαιο. Οπότε κρατάμε, Αλεξία, ότι η αυριανή συζήτηση θα δώσει έμφαση σε θέματα της λεγόμενης θετικής ατζέντας. Της λεγόμενης χαμηλής πολιτικής, όπως λέμε. Δηλαδή, δεν πρόκειται να συζητήσουμε για την ΑΟΣ, για την υφαλοκρηπίδα, για όλα τα θέματα που θέτει η Τουρκία. Η Τουρκία θέλει εφόλης της ύλης διάλογο. Δηλαδή, θέλει και την αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου, θέλει και για την λεγόμενη μουσουλμανική μειονότητα που την αποκαλεί η τουρκική μειονότητα στη Θράκη. Θέλει να τα βάλει όλα στο τραπέζι. Εμείς έχουμε μόνο μία διαφορά, αλλά και αυτή αύριο δεν πρόκειται να συζητηθεί παρά μόνο τα θέματα που σας είπα: οικονομία, πολιτισμό, μετανάστευση. Αλεξία, σε ευχαριστούμε πολύ.